γίνεται στρατιωτικό πραξικόπημα με προτεργάτες τους συνταγματάρχες Γεώργιο Παπαδόπουλο, Στυλιανό Πατακό και Νικόλαο Μακαρέσο. Η χώρα βυθίζεται στο σκοτάδι για 7 χρόνια. Από τις πρώτες στιγμές του πραξικοπήματος φάνηκαν καθαρά οι επιδιώξεις του νέου καθεστώτος. Οι Έλληνες και κατά ιστορική παράδοση, αλλά και κατά την βασική κοινωνική αντίληψη και αγωγή, δεν είναι ποτέ ευεπίφοροι προς τον κομμουνισμό. Απαγόρευση της κυκλοφορίας μετά τη δύση του ηλίου, απαγόρευση πολιτικών συζητήσεων και συγκεντρώσεων άνω των 5 ατόμων, ακόμα και σε σπίτι, είναι από τα πρώτα μέτρα που επέβαλε η Χούντα στον ελληνικό λαό. Πολλά βιβλία απαγορεύτηκαν, ενώ στίχοι τραγουδιών περνούσαν από λογοκρισία. Η έλλειψη πληροφόρησης ήταν πλήρης. Οι εφημερίδες μεσημβρινή και καθημερινή αποφασίζουν να αναστείλουν την κυκλοφορία τους. Στις υπόλοιπες εφημερίδες επιβάλλεται ένα καθεστώς αυστηρότατης λογοκρισίας. Από την πρώτη μέρα επιβολής της δικτατορίας συλλαμβάνονται χιλιάδες μέλη της ΕΔΑ. Εξορία, παράνομες φυλακίσεις, κρατήσεις και βασανιστήρια βρίσκονται πλέον στην καθημερινότητα του Έλληνα, ενώ το αρχηγείο της ασφάλειας στην οδό Μπουμπουλίνας έχει μετατραπεί σε κέντρο βασανιστηρίου. Οι Έλληνες για μια ακόμα φορά καλούνται από την ιστορία να εκπληρώσουν το χρέος τους προς την πατρίδα, την ελευθερία και την εθνική ανεξαρτησία και ξεκινάνε την αντίσταση ενάντια στη Χούντα. Πρώτος, ο Νίκης Θοδωράκης, μια εβδομάδα μετά το πραξικόπημα, ιδρύει το ΠΑΜ, Δημοκρατική Άμυνα, Εθνικό Κίνημα Δημοκρατικής Αντίστασης, Πανελλήνιο Απελευθερωτικό Κίνημα, Ρήγας Φεραίος, Ελληνική Αντίσταση, Δημοκρατικές Επιτροπές Αντίστασης, Ένωση Εθνικής Σωτηρίας, Ελληνικό Δημοκρατικό Κίνημα, Υπερασπιστές της Ελευθερίας, Ελεύθεροι Έλληνες είναι μερικές από τις αντιστασιακές οργανώσεις που δημιουργούνται από τις πρώτες στιγμές επιβολής της δικτατορίας από δημοκρατικούς πολίτες αλλά και από στρατιωτικούς. Οι οργανώσεις αυτές, πέρα από μοίρασμα φυλαδίων, αναρτήσεις πανό και διαδηλώσεις, προχωρούν ένα βήμα παρακάτω και προβαίνουν σε δολιοφορές με χρησιμοποίηση εκρηκτικών. Φυσικά, το καθεστώς απάντησε με το σκληρότερο τρόπο σε όλες αυτές τις αντιδικτατορικές ενέργειες. Φυλακίσεις, βασανιστήρια και εξορία ήταν η απάντηση της Χούντας, προσπαθώντας να καταστήλει τη λαϊκή αντίδραση. Και έτσι αρχίσαμε σιγά-σιγά τη δουλειά, να βρίσκουμε κι άλλους, να συναντώμαστε, να κάνουμε τις πρώτες τριάδες, να προσπαθούμε να βοηθήσουμε τα τυπημένα σπίτια. Μια ρεπούμπλικα που τραβάει με ένα ψεύτικο μουστάκι, το κεφάλι κάτω και πέφταμε πάνω σε επιτάφιους. Και να περνάνε μπροστά μας στρατός, οι ναύτες, οι αστυνομικοί, να βλέπουν εμείς και εγώ να κάνουμε έτσι κύκλα. Άλλα παιδιά ανεβαίνουν πάνω σε κτίρια, σε κεντρικά της Ομόνιας και σε δίπλα σαν πάνω. Κορυφαία πράξη αντίστασης γίνεται από τον Αλέκο Παναγούλη, ο οποίος λιποτακτεί από τον ελληνικό στρατό και δημιουργεί την οργάνωση Ελληνική Αντίσταση. Στις 13 Αυγούστου του 1968 πραγματοποιεί κάτι ιδιαιτέρως θαραλέο και παράδομο συνάμα. Την απόπειρα δολοφονίας του δικτάτορα Γεωργίου Παπαδόπουλου. Η απόπειρα δυστυχώς δεν είχε επιτυχία. Ο Αλέκος Παναγούλης όμως υπήρξε ορόσημο και σύμβολο αντίστασης για όλο τον ελληνικό λαό. Όχι μόνο για την πράξη του, αλλά και για την αντοχή του στα απάνθρωπα βασανιστήρια που του επιβλήθηκαν. Θα πει αργότερα κατά τη μεταπολίτευση. Δεν επιδίωξα να σκοτώσω έναν άνθρωπο. Δεν είμαι ικανός να σκοτώσω άνθρωπο. Επιδίωξα να σκοτώσω έναν τύραννο. Το Νοέμβριο του 1968 η κηδεία του Γεωργίου Παπανδρέου μετατρέπεται σε ένα μεγαλειώδες αντιδικτατορικό συλλαλητήριο. 2 χρόνια αργότερα επαναλαμβάνεται ακριβώς το ίδιο στην κηδεία του Γεωργίου Σεφέρα. Η Χούντα πλέον έχει καταλάβει ότι τον τελευταίο που έχει με το μέρος της είναι ο ελληνικός
αντίστασης του πνευματικού κόσμου ενάντια στη Χούντα γίνεται το Μάρτιο του 1969 από τον Γιώργο Σεφέρη. 2 χρόνια πριν τον θάνατό του, αποφασίζει να μιλήσει για πρώτη φορά δημόσια και να καταγγείλει τη δικτατορία. Η δήλωσή του στο BBC έκανε τεράστια αίσθηση στην Ελλάδα και στο εσωτερικό και έδωσε τη δύναμη και την ελπίδα στο αντιδικτατορικό κίνημα. Λίγο πριν την εξέγερση του Πολυτεχνείου, μια σοβαρότατη αντιστασιακή ενέργεια, η οποία δημιουργεί πλήγμα στη Χούντα, είναι το λεγόμενο κίνημα του ναυτικού. Το κίνημα θα εκδηλωνόταν στις 23 Μαΐου του 1973 και στα 3 σώματα. Δυστυχώς, 2 μέρες νωρίτερα υπήρχαν αρκετές ενδείξεις ότι το στρατιωτικό αυτό κίνημα είχε προδοθεί. Στην Αθήνα συλλαμβάνεται ο στρατιωτικός Σπύρος Μουστακλής και βασανίζεται απάνθρωπα. Στις 25 Μαΐου, ο τότε κυβερνήτης Νίκος Παπάς και το πλήρωμα του αντιτροπηλικού Βέλος παίρνουν την απόφαση να αποχωρήσουν από άσκηση του ΝΑΤΟ και να ζητήσουν πολιτικό άσυλο στην Ιταλία. Αμέσως έκανα την εξής εκτίμηση. Το κίνημα το οποίο για τόσο καιρό οργανώναμε διελήθη, ούτε πρόκειται να ξαναοργανωθεί, είναι σίγουρο αυτό, ούτε πρόκειται, γιατί εμείς δουλεύαμε από το 67, 68, 69, 70, 71, 72. 5-6 χρόνια δουλεύαμε να κάνουμε αυτή την οργάνωση, τελικά αυτή κατέρευσε. Η Χούντα θα σταματήσει στους 2-3 συλληφθέντες, Σέκερη και λοιπά τους επικεφαλείς, θα τους πάρει εδώ, θα τους κάνει μια συνοπτική διαδικασία με ένα στρατοδικείο και θα τους εκτελέσει.